Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint. Πάρα πολλές και πάρα πολύ σημαντικές οι εξελίξεις τόσο στα εσωτερικά μας όσο και στο διεθνές τοπίο από την προηγούμενη εκπομπή μας. Μαζί μας για να τα συζητήσουμε όλα αυτά έχουμε τη χαρά και πάλι να φιλοξενούμε τον κύριο Ιωάννη Μάζη, ομότιμο καθηγητή γεωπολιτικής θεωρίας και οικονομικής γεωγραφίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και συγγραφέα και επιμελητή έκδοσης ενός πολύ πετυχημένου βιβλίου, οι περισσότεροι θα το ξέρετε, «Γεωπολιτική και σύγχρονη τέχνη». Καλώς ήρθατε κύριε Μάζη. Τιμή μας και χαρά μας που είστε ξανά μαζί μας. Καλώς σας βρίσκω. Είναι δική μου η τιμή και μεγάλη χαρά πραγματικά να σας βρίσκω και χαίρομαι ιδιαίτερα που συμμετέχω σε αυτήν την υπέροχη προσπάθεια που κάνετε. Θα θέλαμε αυτή τη φορά να μην ξεκινήσουμε από τα διεθνή, να ξεκινήσουμε από αυτό που ενδεχομένως είναι το μείζον εθνικό θέμα, το θέμα των τεμπών που κατάφερε να κατεβάσει στους δρόμους εκατομμύρια Έλληνες όσο κανένα θέμα, ούτε το μακεδονικό στο παρελθόν. Θεωρείτε ότι αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία, με αυτή τη μαζική, ειρηνική, σταθερή, μόνιμη, σχεδόν καθημερινή κινητοποίηση των Ελλήνων, συντελείται κάτι που θα γράφουν αύριο τα βιβλία ιστορίας? Συντελείται κάτι πολύ περισσότερο από μια απέτηση για δικαίωση των θυμάτων και αποκάλυψη της αλήθειας? Εάν το αίτημα ήταν μόνο αυτό στις συνειδήσεις των ανθρώπων που κατέβηκαν σε αυτές τις μεγαλειώδεις συγκεντρώσεις, έχουν κάποια κοινά σημεία με τη συγκέντρωση για το μακεδονικό, ήταν τα δακρυγόνα και το ξύλο. Υπάρχει ένα κοινό σημείο στους απλούς πολίτες. Όπως επίσης και αυτές οι αδικαιολόγητες και πολύ ενδιαφέρουσες, θα έλεγα, παρουσιάσεις μαυροντημένων ατόμων, τα οποία περνούσαν ενόχλητα μέσα στο πλήθος, συνοδευόμενοι από τα ΜΑΤ, έσπαγαν τα μάρμαρα της Μεγάλης Βρετανίας, του ξενοδοχείου, με πολύ άνεση, χωρίς κανείς να τους ενοχλεί, και δημιούργησαν ό,τι δημιούργησαν για να αποφύγουν τελικώς να παραμείνει η συγκέντρωση και η διαμαρτυρία ζωντανή, και γι' αυτόν τον λόγο προκάλεσαν και επόμενες διαμαρτυρίες. Ναι, ήταν μια ιστορική παρουσία του ελληνικού λαού, πέρα από καπελώματα κομμάτων, πέρα από κομματικές ταυτότητες, με ένα πραγματικά αίτημα το οποίο ξεπερνάει ακόμη και αυτό το φρικτό έγκλημα της δολοφονίας 57 νέων παιδιών. Η απώλεια της εμπιστοσύνης στο κράτος δικαίου. Και το λέω αυτό γιατί ένα κράτος του οποίου οι πολίτες κατά 80% μετρημένο, 73 θέλετε, 73, έχουν απολέσει την εμπιστοσύνη τους στο κράτος δικαίου, είναι ένα κράτος το οποίο οδηγείται προς την χρεοκοπία. Ευτυχώς υπάρχει ένα έθνος το οποίο αποδεικνύει ακόμη μία φορά ότι δεν θα το επιτρέψει να γίνει. Και ευτυχώς πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για το πολιτικό σύστημα, το οποίο συνολικά το απαξιώσαν οι διαδηλωτές, οι οποίοι ήταν ειρηνικοί, ειρηνικότατοι. Και μάλιστα είδαμε σκηνές τις οποίες πραγματικά θα έπρεπε να τις δεις μονάχα σε πόλεμο, όταν η μία ομάδα παραδίδεται εχμάλωτη στον νικητή. Ο ελληνικός λαός με τα χέρια ψηλά να απευθύνεται προς τα ΜΑΤ για να του δείξει ότι είναι ειρηνικός και να μην τον χτυπήσει και να μην του πετάξει δακρυγόνα. Ήτανε καταπληκτικές οι σκηνές αυτές και ένας καλός φωτογράφος πιστεύω ότι μπορούσε να κάνει ένα υπέροχο φωτορεπορτάζ, το οποίο κάποια στιγμή να εκτεθεί σαν καλλιτεχνική φωτογραφία. Μου θύμισαν πάρα πολλά πράγματα από τη ζωή μου, γιατί είμαι και μεγάλος σε ηλικία. Μου θύμισαν πάρα πολλά πράγματα από ανάλογες καταστάσεις, που πραγματικά ήταν συγκινητικό, ήταν εμβληματικό, ήταν εξαιρετικά ανατρεπτικό.
Ιστορικά και γεωπολιτικά, αυτή η κατάσταση στην οποία βρίσκεται σήμερα η ελληνική κοινωνία, τι θεωρείτε ότι σηματοδοτεί? Θα ήθελα να σηματοδοτεί μία νέα αρχή. Θα το ήθελα. Και θα ήθελα, και λέω θα ήθελα γιατί ξέρετε, η πολιτική ευαισθησία έχω την αίσθηση ότι δεν περισσεύει στις μέρες μας. Θα ήθελα λοιπόν, αυτό είναι το ρήμα, να σηματοδοτεί μια νέα αρχή η οποία θα μπορέσει να αποκαταστήσει την εμπιστοσύνη των πολιτών στο κράτος δικαίου. Αυτό είναι και το βασικό. Γιατί προσέξτε, αυτοί που κατέβηκαν κάτω, όχι μόνο συμπαρίσταντο στο βαθύτατο πόνο και στην οδύνη αυτών των γονιών που έχασαν τα παιδιά τους, αλλά είχαν μέσα τους μαζεμένο και ένα άλλο απόθεμα διαμαρτυρίας, το οποίο συνενώθηκε με τη διαμαρτυρία για το μέγιστο αυτό έγκλημα και πήρε τη μορφή που είδατε. Αλλιώς δεν θα μαζευόταν όλος αυτός ο κόσμος. Η αιχμή του δώρατος ήταν το μέγιστο αυτό έγκλημα. Και εκεί ο καθένας πήγε και με τις δικές του αποσκευές διαμαρτυρίας και τις προσέθεσε. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα, ολοκληρώνοντας, και σε σχέση με την κοινωνική μηχανική της σύγχρονη τέχνη σε λίγο. Αλλά πριν, ας κάνουμε μία στάση σε όλα αυτά που γίνονται διεθνώς, που δεν προλαβαίνουμε τις εξελίξεις, ειδικά από τη στιγμή της ορκομοσίας του Τραμπ. Με τελευταίο επεισόδιο, την συνάντηση Τραμπ-Ζελένσκι, την τόσο επεισοδιακή, και το πώς διαμορφώνονται πλέον οι σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης ή και Ευρώπης, εσείς θα μας το πείτε αυτό, και Ηνωμένων Πολιτειών από εκείνη την ημέρα και μετά. Καλά το θέτετε. Ευρώπης ή Ευρωπαϊκής Ένωσης? Σύντομα. Ευρωπαϊκή Ένωση τι είναι? Είναι οι λαοί της? Αμφιβάλλω. Άρα η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η ελίτ των ευρωπαϊκών κρατών. Οι πολιτικές ελίτ, οι οικονομικές ελίτ, αυτές οι οποίες με τον τρόπο τους τι κάνουν? Συντηρούν μια ιδεολογική ελίτ, σύμφωνα με ένα πολύ παλιό, αν θέλετε, αλλά πάντα επίκαιρο και ισχυρό, μαρξιστικό δίπολο, όπου η οικονομική υποδομή έρχεται να ενισχύσει και να δημιουργήσει μια ιδεολογική υπερδομή, η οποία με τη σειρά της να ασχολείται με την τροφοδοσία ξανά της οικονομικής υποδομής για να διαιωνίζεται αυτή η κατάσταση που διαιωνίζεται. Αυτό είναι το ένα. Άρα λοιπόν, καλά είπατε, Ευρωπαϊκή Ένωση εκπροσωπούμενη από αυτές τις οικονομικές και πολιτικές ελίτ. Ένα το κρατούμενο. Η Ευρώπη ποια είναι? Η Ευρώπη είναι το πνεύμα της. Πού ήταν το ευρωπαϊκό πνεύμα εδώ? Για να δούμε λοιπόν. Μια απόδειξη ότι αυτές οι ευρωπαϊκές ελίτ λειτουργούν ανεξάρτητα από τις βουλήσεις των λαών ήταν η τελευταία παρασυναγωγή, την οποία προκάλεσε η Μεγάλη Βρετανία, καλώντας και τον Καναδά, παραδείγματος χάρη. Οπότε, εξ όσων γνωρίζω ως γεωγράφος, ο Καναδάς μάλλον δεν ανήκει στην Ευρώπη. Δεν ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε δε η Βρετανία ανήκει πλέον στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε, εξ όσων... η Τουρκία. Θα φτάσω και εκεί. Εξ όσων γνωρίζω, αυτές οι δύο χώρες δεν ανήκουν. Καλούν δε και την Τουρκία, η οποία Τουρκία καλείται ως εγγυητής μίας ειρήνης, την οποία φαντάζονται οι προσκεκλημένοι της παρασυναγωγής, διά του πολέμου. Εδώ έχουμε την επιτομή του ανορθολογισμού. Δηλαδή, θα δώσουμε όπλα στην Ουκρανία να συντηρηθεί ο πόλεμος για να επιτευχθεί η ειρήνη. Αυτό εμένα μου θυμίζει Orwell, όπου όλες οι λέξεις έχουν χάσει τη σημασία τους, έχει γραφτεί ένα καινούριο λεξικό, όπου πόλεμο σημαίνει ειρήνη, δικαιοσύνη σημαίνει αδικία κτλ. Πάμε λοιπόν.
Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι οι οποίοι συμμετείχαν, οι ηγέτες σε αυτήν την παρασυναγωγή, έβγαλαν ένα συμπέρασμα. Ότι πρέπει να ενισχυθεί, λέει, η Ουκρανία, ούτως ώστε να επιβληθεί μια διαρκής ειρήνη κτλ. Δια του πολέμου, ξαναλέω. Πέστε μου, εκεί ήταν παρόν και ο κύριος Ζελένσκι. Ο κύριος Ζελένσκι, μετά από αυτή την παρασυναγωγή, έφυγε και έστειλε μια επιστολή στον κύριο Τραμπ, η οποία τι έκανε? Ουσιαστικά ζητούσε συγγνώμη για το επεισόδιο για το οποίο ήταν υπεύθυνος ο κύριος Ζελένσκι στο Λευκό Οίκο, για την πρόκληση την οποία έκανε στον Αμερικανό πρόεδρο και στον Αμερικανό αντιπρόεδρο ενώπιον των τηλεοπτικών φακών, και του είπε πολύ απλά τα εξής: πότε θέλεις, πού θέλεις και όπως θέλεις, είμαι έτοιμος να συμφωνήσω. Προσέξτε το αυτό. Την επομένη της παρασυναγωγής. Συμπέρασμα πρώτο. Εάν τον εκάλυπταν οι διαβεβαιώσεις που έλαβε από την παρασυναγωγή, θα έγραφε αυτή την επιστολή? Όχι. Πάμε στο δεύτερο. Μετά γίνεται μία σύνοδος κορυφής, η οποία αποφασίζει και αυτή να συνεχίσει η Ευρώπη να στηρίζει τον πόλεμο στην Ουκρανία για μια δίκαιη και διαρκή ειρήνη. Και πάλι οργουελιανοί οι όροι και οργουελιανές οι αποφάσεις. Και ξαναλέω, μα εάν θέλουν να στείλουν στρατεύματα, αυτές οι 4-5 βασικές χώρες που φαίνονται οι πιο ευαίσθητες αυτά, Ολλανδίες, Δανίες, Σουηδίες κτλ., όλες μαζί δεν μαζεύουν πάνω από 20.000 στρατό. Έτσι, για να το ξέρουμε αυτό. Είναι μικρότερος ο στρατός τους από το στρατό της Ελλάδας όλων αυτών μαζί. Μιλάω για boots on the ground. Για να μην μιλήσουμε για τα τεθωρακισμένα. Και εκεί έχουν περίπου τα μισά. Λέω λοιπόν πολύ απλά, έχει προηγηθεί η επιστολή Ζελένσκι. Τι νόημα θα είχε αυτή η σύνοδος κορυφής με αυτού του είδους τα αποτελέσματα τη στιγμή που ο Ζελένσκι θέλει να υπογράψει? Να σας πω τι νόημα θα είχε. Θα είχε έχει το νόημα να διαχειριστούν μια ηθική, πολιτική, ιδεολογική και οικονομική συντριβή και να περάσουν στους λαούς τους ότι τίποτε δεν τελείωσε, βρε παιδί μου, όλα εδώ είναι, εμείς θα συνεχίσουμε την υπόθεση. Για να δώσω άλλο ένα στοιχείο, οι Ηνωμένες Πολιτείες ανάγκασαν τον κύριο Ζελένσκι να γράψει αυτή την επιστολή, ξέρετε γιατί? Γιατί είπαν πολύ απλά την επόμενη στιγμή που έφυγε, μάλλον εξεδιώχθη από τον Λευκό Οίκο, εδηλώθη από τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών ότι κοιτάξτε, διακόπτεται πάσα βοήθεια και ροή πληροφοριών προς την Ουκρανία. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πέραν της σοβαρότατης οικονομικής βοήθειας, η οποία κρατούσε αυτόν τον πόλεμο μέχρι σήμερα, υπήρχε και η ροή στρατιωτικής πληροφορίας. Τι σημαίνει στρατιωτική πληροφορία, να τα κάνουμε πιο συγκεκριμένα? Ήταν το Starlink του κυρίου Μάσκ. Το Starlink, για να το ξέρουν και οι ακροατές μας, είναι το διαστημικό δορυφορικό σύστημα το οποίο αποτελούσε τα μάτια και τα αυτιά του Ουκρανικού στρατού και στη θάλασσα και στον αέρα και στο έδαφος, για να μπορεί να κλειδώνει ρωσικούς στόχους και να τους καταστρέφει. Αυτό σταμάτησε. Και πέστε μου τώρα μετά αυτά τα δύο γεγονότα. Η πρώτη, η παρασυναγωγή. Το δεύτερο, η επιστολή καθομολόγησης, μάλλον πλήρους ομολογίας του κυρίου και συγγνώμης του κυρίου Ζελένσκι, ότι θα συμφωνήσει με οτιδήποτε του πει ο κύριος Τραμπ. Και μετά η Σύνοδος Κορυφής φτιάχνουν ένα σάντουιτς εξαιρετικά πικρής γεύσεως για όλους αυτούς οι οποίοι πίστευαν ότι μπορούσαν να διαλύσουν τη Ρωσική Ομοσπονδία και να βάλουν όλο τον κόσμο μπροστά στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο κύριος Μακρόν τι μας είπε? Μας είπε ότι θέλω να θέσω την πυρηνική δύναμη της Γαλλίας στη διάθεση όλης της Ευρώπης για να την προστατεύσω. Εκεί ο κύριος Μακρόν κάνει κάτι έξυπνο. Τι λέει? Με δικά σας λεφτά, Ευρωπαίοι, θα με βοηθήσετε να εξελίξω την πυρηνική μου δύναμη, την οποία θα σας την διανύμω σε όλα τα κράτη, τα βασικά, τα στρατηγικά, και με αυτόν τον τρόπο να μια ευκαιρία
για να μπορέσω τώρα που η Γερμανία έχει γονατίσει να εμφανιστώ εγώ ως Γαλλία και να το πουλήσω και στο εσωτερικό μου, γιατί δεν αισθάνομαι πολιτικός καλά, έχω κάτι πονοκεφάλου στον τελευταίο καιρό, να το πουλήσω στο εσωτερικό μου για να σταθώ στο εσωτερικό μου με καλύτερη άμυνα απέναντι στους εχθρούς μου, κομματικούς και ιδεολογικούς. Δεν θα πιάσει ούτε αυτό, γιατί κανένας δεν είναι πρόθυμος να κάνει τη Γαλλία αυτή τη στιγμή μια υπερδύναμη η οποία να ελέγχει τα της Ευρώπης. Πρώτα-πρώτα οι ίδιοι οι Γερμανοί. Το άλλο φεδρόν και αστείον ήταν ότι αυτό που μας είπε η κυρία Φόντερ Λάιεν, μας είπε ότι η Ευρώπη θα λάβει τους κατάλληλους οικονομικούς μηχανισμούς, θα τους διορθώσει, αυτούς τους περιβόητους κόφτες της Γερμανίας κτλ. Ούτως ώστε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη, μαζί με τη Γερμανία βεβαίως επικεφαλής, να μπορέσουν να συλλέξουν το ποσό των 800 δισεκατομμυρίων για να φτιάξουν την άμυνα της Ευρώπης, η οποία θα βοηθήσει βεβαίως την Ουκρανία, για την ειρήνη βεβαίως σαφώς, και με αυτόν τον τρόπο θα αποκτήσουμε ευρωπαϊκή άμυνα για την Ρωσία, η οποία έρχεται να μας καταπιεί. Δεν ξέρω γιατί δεν έχω δει μέχρι σήμερα την τάση της Ρωσίας να έρχεται να μας καταπιεί. Απέναντία στο ΝΑΤΟ το 1994, παρά την υπόσχεση Μπέικερ ή στον κύριο Κορμπατσόφ, ουσιαστικά κατάπιε 14 χώρες την άλλη μέρα, και παρά την υπόσχεση που έλεγε ότι δεν θα πάμε ούτε ίντσα ανατολικότερα. Δεν ένιωσα τη Ρωσία να έρχεται να καταλάβει κάποιο έδαφος ευρωπαϊκό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, πέστε μου σας παρακαλώ, το χρονοδιάγραμμα αυτών των 800 δισεκατομμυρίων είναι τα 10 χρόνια. Μιλάνε σοβαρά. Στα 10 αυτά χρόνια θα υπάρχει Ουκρανία. Σίγουρα όχι με τη μορφή που γνωρίζαμε μέχρι στιγμής. Δεν θα υπάρχει καν, μόνο ως ρωσικός χώρος θα υπάρχει. Λοιπόν, ή θα σοβαρευτούνε και θα λάβουν υπόψη τους ότι επιτέλους ο κόσμος έχει ανάγκη από ειρήνη και οι λαοί έχουν ανάγκη από ευημερία. Δεν είναι δυνατόν να πληρώνουμε αυτές τις ιδεολογικές διαστροφικές τάσεις τους, οι οποίες 3 ολόκληρα χρόνια μας έφεραν πρώτων πυλών του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτό το οποίο πολύ σωστά είπε ο κύριος Τραμπ στον κύριο Ζελένσκι. Παίζεις, τζογάρεις με τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και θα σας θυμίσω το εξής. Ένας απερχόμενος πρόεδρος, λίγες μέρες, λίγες εβδομάδες πριν να απέλθει, και μάλιστα κατά κοινή νομολογία των ειδικών του, ανίκανος να κυβερνήσει και ως ανίκανος εξεδιώχθηκε από υποψήφιος του κόμματός του. Δεν το λέω εγώ, το ίδιο το κόμμα το λέει. Έδωσε το δικαίωμα χρήσεως ατάκαμς πυράβλων βαθέως πλήγματος στο εσωτερικό της Ρωσίας. Και αυτό, εάν δεν υπήρχε ο πύραυλος Αρέσνικ, ο οποίος πύραυλος δεν είναι το γνωστός σε κανέναν στη Δύση και ο οποίος είχε αποτελέσματα τεράστιας ισχύως και αποτελεσματικότητας χωρίς να είναι πυρηνικός, θα είχαμε φτάσει στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ποιοι είναι λοιπόν αυτοί οι οποίοι μιλούν για την ειρήνη και πώς θα την πετύχουν? Αστιότητες. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω τώρα είναι για τον υπόλοιπο πλανήτη. Έχουμε αυτή τη δυναμική μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ηνωμένων Πολιτειών που αλλάξαν 180 μοίρες στη στάση τους. Και τώρα πλέον έχουμε μία σύγκληση, λόγω συμφερόντων, μεταξύ της νέας διοίκησης των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ρωσίας. Επειδή υπάρχει η Κίνα στο βάθος, η Ευρώπη και αυτό το σύμπλοκο, καταρχάς τι είναι πλέον η Δύση, εφόσον υπάρχει αυτό το ρήγμα, τι είναι πλέον Δύση και πώς διαχειριζόμαστε τον γίγαντα Κίνα όλοι ως Δύση, προκειμένου να μην φτάσουν οι λαοί μας στη φτωχοποίηση. Αυτό είναι το ερώτημα. Λοιπόν, ο κύριος Τραμπ, εκείνο το οποίο κάνει αυτή τη στιγμή, κατά την κρίση μου, μπορεί να πέσει το έξω, είναι να φροντίζει να τακτοποιήσει τις σχέσεις του με τη Ρωσική Ομοσπονδία, το συντομότερο δυνατόν, ούτως ώστε να μπορέσει να ασκήσει πιο αποτελεσματική πίεση στην Κίνα. Δηλαδή, τι κάνει? Κάνει το ακριβώς ανάποδο από ό,τι είχε κάνει ο Χένρι Κίσινγκερ το 1972 με τον τότε πρόεδρο Νίξον, που
που είχαν συναντήσει τον Τσου Ενλάι στο Πεκίνο και είχαν υπογράψει εκείνο το σύμφωνο συνεργασίας και μη επιθέσεως και φιλίας με την Κίνα. Γιατί? Για να αποκόψουν την Κίνα από την τότε Σοβιετική Ένωση. Ο Κίσινγκερ λίγο πριν πεθάνει, είχε ξεσπάσει ήδη ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας-Ουκρανίας, δήλωσε ρητός ότι αυτό που κάνετε είναι λάθος, διότι ρίχνετε τη Ρωσία στην αγκαλιά της Κίνας. Πιθανόν ο κύριος Κίσινγκερ να είναι το ρωσόφιλος και να μου διαφεύγει. Δεν ξέρω. Αλλά ήταν και ένας άλλος ο οποίος τα δήλωσε αυτά. Ο γκουρού των μεγάλων όλων των διεθνολόγων, ξεχνάω αυτή τη στιγμή το όνομά του, ο οποίος και αυτός είπε ακριβώς τα ίδια. Έτσι. Βρεθήκαμε μπροστά σε μία Δύση η οποία παραδεχόταν με σοβαρούς ανθρώπους, έτσι. Μέρσάιμερ, μου ήρθε. Λοιπόν, ο κύριος Μέρσάιμερ, τον οποίον όλοι τον είχαμε ως γκουρού και ο οποίος μάλλον δεν μπορεί να κατηγορηθεί ως ρωσόφιλος και αυτός. Λοιπόν, και τους είπαν ότι κάνετε λάθος. Έρχεστε και αναγκάζετε το ανατολικό ημισφαίριο, το οποίο είναι γεμάτο με πυρηνικές δυνάμεις, π.χ. Ρωσία, Ινδία, Κίνα, Βόρειος Κορέα, και το στρέφεται εναντίον της Δύσεως. Πλέον οργανωμένα και πλέον με μίσος και πλέον με αντίληψη κινδύνου, εξωτερικού κινδύνου, ότι η Δύση αποτελεί εξωτερικό κίνδυνο για αυτούς. Αυτό είναι λάθος. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι ο κύριος Τραμπ κάνει το ακριβώς ανάποδο. Συνεννοείται με τη Ρωσία για να μπορέσει να αντιμετωπίσει την Κίνα. Και θα σας πω και κάτι άλλο, δική μου εκτίμηση. Με την Κίνα έχω την αίσθηση ότι ασκεί το γνωστό, αυτό που έχω καταλάβει εγώ ότι αποτελεί τον τρόπο διεξαγωγής συναλλακτικών σχέσεων του κυρίου Τραμπ, δηλαδή δηλώνει την απειλή στο δεκαπλάσιο. Ο συνομιλητής του αισθάνεται πίεση και αισθάνεται την ανάγκη να συνομιλήσει και συνομιλεί με άλλους όρους. Και εκεί ο κύριος Τραμπ, επειδή δεν είναι ο άνθρωπος των πολέμων, είναι ο άνθρωπος των επιχειρήσεων, φροντίζει να περάσει όσα περισσότερα μπορεί από αυτά τα οποία διεκδικεί. Πιστεύω λοιπόν ότι με την Κίνα, πολύ σύντομα ο κύριος Τραμπ θα βρει μια τέτοια συναλλακτική ισορροπία που δεν θα οδηγήσει σε ακρότητες. Και να πω και κάτι. Μα η Κίνα όταν έχει το 1/3 του αμερικανικού εξωτερικού χρέους στα χέρια της σε ομόλογα, ούτε την Κίνα συμφέρει μια καταστροφή των ΗΠΑ οικονομική, ούτε τις ΗΠΑ μια καταστροφή οικονομική της Κίνας. Χρειάζεται λοιπόν η μέση οδός. Αλλά η μέση οδός δεν ξεκινάει δηλώνοντας «Α, εγώ πάω για τη μέση οδό». Όταν διαπραγματεύεσαι, πηγαίνεις μαξιμαλιστικά στις δικές σου θέσεις, απαντάει και ο άλλος μαξιμαλιστικά και συναντάστε κάπου στη μέση. Αυτός είναι ο τρόπος των διαπραγματεύσεων, τον οποίο στην Ελλάδα τον έχουμε ξεχάσει. Εμείς δηλώνουμε εξ αρχής ότι κοίταξε, μας η κόκκινη γραμμή μας είναι τα 6 μίλια. Και εν πάση περιπτώσει, και αν θέλετε και λίγο παρακάτω, δεν χάλασε ο κόσμος, ρε αδερφέ. Έτσι. Όχι. Ο κύριος Τραμπ δεν διαπραγματεύεται έτσι. Ξέρει το American Way για να διαπραγματεύεται και το ασκεί. Πηγαίνοντας τώρα έτσι πιο κοντά στη γειτονιά μας, σε μια περιοχή που η ρευστότητα είναι τεράστια τους τελευταίους μήνες, με αυτά που γίνονται στη Συρία, με εξέλιξη ενδεχομένως στο Ιράν, με τους Δρούζους ημιαυτόνομους πλέον, με το κουρδικό να ανακοινείται. Όλα αυτά υπό τη νέα διοίκηση Τραμπ, πώς επηρεάζουν την Ελλάδα και την Κύπρο και ειδικά η σχέση με το Ισραήλ, το οποίο, εσείς το έχετε πει και εσείς, θεωρεί στρατηγικό του βάθος την Ελλάδα και την Κύπρο. Σε τι θέση βρισκόμαστε εμείς αυτή τη στιγμή σε σχέση με όλα αυτά? Κοιτάξτε, η θέση σε αυτή τη στιγμή του Ισραήλ, ευτυχώς για την Ελλάδα και ευτυχώς για την Κύπρο, και το λέω αυτό το ευτυχώς διότι το Ισραήλ έχει αυτή τη στιγμή τις πλέον άριστες σχέσεις με τον νέο ένικο του Λευκού Οίκου. Δηλαδή οι σχέσεις Νετανιάχου-Τραμπ είναι τόσο βαθιές και τόσο ισχυρές που ωφελούν και την Ελλάδα και την Κύπρο. Γιατί όπως πολύ σωστά είπατε, ο στρατηγικός πνεύμονας του Ισραήλ αυτή τη στιγμή είναι η Κύπρος και η Ελλάδα.
Ας το αναλύσουμε λίγο περισσότερο. Η Τουρκία προσπάθησε να ελέγξει τους, θου κύριε φυλακή το στόματι μου, μετριοπαθείς τζιχαντιστές, δηλαδή τι άλλο θα ακούσουμε ακόμα, τους οποίους έσπευσαν να χαιρετήσουν και μάλιστα στην έδρα τους η Γαλλίδα, ο Γάλλος και η Γερμανίδα Υπουργοί Εξωτερικών. Τον Αλ Γκολάνι, φαντάζομαι, σε αυτόν αναφέρεστε. Τον Αλ Γκολάνι, ναι, τον Αλ Γκολάνι, ο οποίος τώρα, μην τον λέτε Αλ Γκολάνι, αυτό είναι ιεροπολεμικό όνομα πλέον. Λέγεται Αλ Σαρά τώρα, έχει φορέσει κοστούμι Αρμάνι, γραβατούλα, είναι κύριος, έχει περποιηθεί το μουσι και δεν αποκεφαλίζει πλέον κίτρινα ανθρωπάκια, τα οποία έχει συλλάβει και δεν ψέλνει πλέον πριν τα αποκεφαλίσει. Να τον, κοιτάξτε τον, εξαιρετικός κύριος. Δεν ψέλνει πλέον πριν τα αποκεφαλίσει αποσπάσματα του Κορανίου. Αυτός λοιπόν ο κύριος, σημειολογικά η γραβάτα του είναι πράσινη, το χρώμα του Ισλάμ. Αυτός λοιπόν ο κύριος εδέχθη τις επισκέψεις των Ευρωπαίων, των Τούρκων, ο πρώτος που δέχτηκε σαν επίσκεψη ήταν ο αρχηγός των μυστικών υπηρεσιών της Τουρκίας, γιατί πήγε να τακτοποιήσει ορισμένες υποθέσεις, ούτως ώστε να ελέγξει τον Αλ Γκολάνι, γιατί δεν είναι μόνο οι τουρκικής επιρροής τζιχαντιστές οι οποίοι βρίσκονται δίπλα στον Αλ Γκολάνι, υπάρχουν και άλλες τζιχαντιστικές ομάδες. Η Τουρκία λοιπόν προσπαθεί όσο μπορεί να προωθήσει τις δικές της τζιχαντιστικές ομάδες σαν πυλώνες στήριξης του Αλ Γκολάνι για να τον ελέγξει αμέσως μετά. Και ένα από τα οποία είπε η Τουρκία ήταν ότι ετοιμάζω τώρα στρατεύματα στα σύνορα για να μπουν μέσα να καταστρέψουν την τρομοκρατία του ΠΚΚ στο αδελφό ΠΓΔ, γιατί θεωρούν ότι το ΠΓΔ, οι ομάδες προστασίας του λαού στη Συρία, είναι παράρτημα του ΠΚΚ και είναι τρομοκράτες και ως εκ τούτου ήθελε να μπει μέσα και να τους καταστρέψει. Όλη η βορειοανατολική Συρία ουσιαστικά στηρίζεται στο ΠΓΔ και μέσα στα εδάφη της βορειοανατολικής Συρίας βρίσκονται εκείνα τα κάμπους τα οποία κρατούν περί τους 60.000 τζιχαντιστές με τις οικογένειές τους και μάλιστα τζιχαντιστές της Κάιντα. Σκεφτείτε λοιπόν να έκανε την επίθεση η Τουρκία, να έσπαγε την άμυνα των Κούρδων, οι οποίοι θα άφηναν μοιραία την προφύλαξη αυτών των κάμπους και θα πήγαιναν στο μέτωπο και όλοι αυτοί οι 60.000 να διεσπείρονται στην Ευρώπη και στην Αμερική και στην Αυστραλία και στη Νέα Ζηλανδία και αλλαχού. Εκεί λοιπόν ο κύριος Τραμπ τους είπε το εξής πολύ απλό. Δεν θα κουνήσετε φύλλο. Διότι αυτός ο κίνδυνος ελοχεύει και δεν το θέλουμε. Και οι 300.000 κόσμο που μάζεψαν οι Τούρκοι στα συροτουρκικά σύνορα παρέμειναν εκεί να αναμένουν. Ένα το κρατούμενο. Με συγχωρείτε να σας διακόψω, γιατί αυτό που είναι σημαντικό για εμάς είναι να ξέρουμε πώς σε αυτή τη ρευστότητα τα ελληνικά συμφέροντα μπορούμε να τα διεκδικήσουμε. Θα φτάσω. Εκεί θα φτάσω. Κάνω όμως όλη αυτή την περιγραφή για να καταλάβετε, γιατί η ισχύς της Τουρκίας στη Συρία έχει απήξει στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Είναι διαπραγματευτικό όπλο για την Τουρκία, αν μπορέσει και το καταφέρει. Λοιπόν, το Ισραήλ τι λέει? Εγώ θα κάνω buffer zone στη Νότια Συρία, δίπλα στο Γκολάν και σε ολόκληρη την Νότια Συρία, πράγμα που κάνει. Θα εξαφανίσω όλα τα ιρανικά όπλα τα οποία βρίσκονται αποθηκευμένα στη Συρία και τώρα πάνε να περάσουν στα χέρια των τζιχαντιστών και επιπλέον δεν θα ανεχτώ ποτέ μια Συρία όπου όλες οι εθνικές ομάδες δεν θα εκπροσωπούνται κανονικά στα εδάφη τους, που σημαίνει μια ομόσπονδη Συρία με τις εξής εθνικές ομάδες. Πρώτον, Κούρδοι. Δεύτερον, Αλαουίτες. Τρίτον, Δρούζοι. Τέταρτον, Χριστιανοί Άραβες. Και πέμπτον, Μουσουλμάνοι Άραβες. Όλοι αυτοί στα εδάφη τα οποία καταλαμβάνουν θα πρέπει να εκπροσωπούνται κανονικά, λέει το Ισραήλ, στη Νέα Συρία και να προφυλάσσονται συνταγματικά στο νέο Συριακό Σύνταγμα. Αυτό όμως είναι ο εφιάλτης της Τουρκίας. Να λοιπόν πώς το Ισραήλ αυτή τη στιγμή, θέλοντας να προστατεύσει τον εαυτό του, προστατεύει ταυτόχρονα και την Κύπρο, προστατεύει ταυτόχρονα και την Ελλάδα.
Σκεφτείτε τι θα γινόταν και πόσο ο πρόεδρος Τραμπ, μη επιτρέποντας στην Τουρκία να χτυπήσει τους Κούρδους, προστατεύει ταυτόχρονα και την Κύπρο και στην Ελλάδα. Γιατί σκεφτείτε αυτούς τους 60.000 να γινόντουσαν νέοι παράνομοι μετανάστες. Πού θα πήγαιναν πρώτα? Στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν υπάρχει μια σημαντική στρατηγική πραγματικότητα ότι η Κύπρος και η Ελλάδα είναι στρατηγικό βάθος για την ασφάλεια του Ισραήλ. Αυτό και μόνον αυτό, μαζί με το γεγονός ότι το Ισραήλ μπορεί να δρομολογήσει καταστάσεις υπέρ του και φυσικά υπέρ της Κύπρου και της Ελλάδος, γιατί ανέπτυξα την εξάρτηση, στις Ηνωμένες Πολιτείες, που κανείς εξ ημών, ούτε οι Κύπροι, ούτε οι Έλληνες, οι Ελλαδίτες, συγγνώμη, είμαστε ικανοί να το κάνουμε, αυτό και μόνο δείχνει ότι αν εκμεταλλευτούμε και αξιοποιήσουμε σοβαρά την έλευση του Προέδρου Τραμπ στο Λευκό Οίκο, έχουμε μεγάλες πιθανότητες να προχωρήσουμε σωστά και εν ασφαλεία. Εδώ τι κάναμε? Αναμειχθήκαμε ως Κορεοί, έτσι, ή ως κόνοπες επικέρατος βόος, μέσα στα εσωτερικά της υπερδυνάμεως. Πήραμε θέσεις ως μη οφείλαμε εναντίον του Προέδρου Τραμπ και υπέρ της κυρίας Χάρις. Τι έπρεπε να κάνουμε? Να καθίσουμε στη γωνιά μας, να περιμένουμε να γίνουν οι εκλογές, να βγει όποιος θα βγει, να του στείλουμε ένα ωραίο συγχαρητήριο τηλεγράφημα και από εκεί και ύστερα να έχουμε θαυμάσιες σχέσεις και με τον νέο Αμερικανό Πρόεδρο. Τώρα τι κάνουμε? Πληρώνουμε 600.000 σε δολάρια σε εταιρεία λόμπι, η οποία μάλιστα είναι και τα λάθος πρόσωπα, γιατί οι περισσότεροι είναι δημοκρατικοί. Ο ένας είναι της USAID, ο άλλος είναι πρώην δημοκρατικός βουλευτής και ο τρίτος είναι ένας πρώην ρεπουμπλικάνος. Αντιλαμβάνεστε ότι και την εταιρεία λάθος τη διαλέξαμε. Βλέπετε λοιπόν ότι εδώ υπάρχουν καμπανάκια, πολλά που χτυπάνε. Αυτά πρέπει να τα λάβουμε υπόψη. Παραδείγματος χάρη, γίνονται συνέδρια τώρα στην Ελλάδα και έχω μάθει ότι γίνεται ένα συνέδριο τώρα 12 και 13 του μηνός από το Ελληνοαμερικανικό Εμπορικό Επιμελητήριο. Ξέρετε, το Ελληνοαμερικανικό Εμπορικό Επιμελητήριο είναι ένα από τα 12 ιδρύματα στην Ελλάδα, τα οποία κατήγγειλε ο κύριος Μάσκ ότι κακώς επληρώνονται από την USAID. Λοιπόν, εκεί λοιπόν, με πρωτοβουλία από ό,τι έμαθα του κυρίου Πάιατ, του πρώην πρέσβεως των ΗΠΑ στην Αθήνα, γίνεται ένα συνέδριο που θα κληθούν και Έλληνες πολιτικοί. Να προσέξουν πάρα πολύ οι Έλληνες πολιτικοί που θα κληθούν, λέω εγώ, διότι αυτή τη στιγμή, όταν ο κύριος Πάιατ έχει απολυθεί από τον κύριο Τραμπ, ένα το κρατούμενο, και το συγκεκριμένο ίδρυμα αποτελεί στόχο του κυρίου Τραμπ, δεν θα ήταν σκόπιμο να προκαλέσουν οι Έλληνες αυτοί οι πολιτικοί, οι οποίοι θα συμμετάσχουν και μάλιστα και ως κεντρικοί ομιλητές στο συγκεκριμένο συνέδριο. Δεν θέλω να δώσω ονόματα, αυτοί που με ακούν ξέρουν. Ο κύριος Τραμπ, μιλώντας για Τραμπ και Έλληνες, ερχόμενος έφερε μαζί του τον κύριο Ρούμπιο, που όπως ξέρουμε ήταν ο υπαριθμόν 2 υπέρμαχος των δικαιωμάτων και των... Μαζί με τον Μενέντες. Προστάτευε τα ελληνικά δικαιώματα για δικούς του ιδεολογικούς λόγους. Και ξέρουμε από τη στάση του και από τις πράξεις του, ειδικά των τελευταίων ημερών, ότι είναι ένας άνθρωπος που τον ενδιαφέρει το ταυτοτικό ζήτημα, τον ενδιαφέρει ο χριστιανισμός. Με δεδομένα όλα αυτά, θα μπορούσε η Ελλάδα όντως τώρα πρακτικά να αξιοποιήσει όλο της το πολιτισμικό υπόβαθρο, το ταυτόχρονα και βάθος της φιλοσοφικό, πολιτισμικό αρχαίο, αλλά και το πιο σύγχρονο βυζαντινό, ώστε να δημιουργήσει μία νέα βάση για τις σχέσεις του ελληνικού κράτους, της Ελλάδος, με το αμερικανικό κράτος, ή αυτό θα ήταν έτσι ουτοπικό να το πούμε? Αγαπητή μου Ιρένα, έχουμε ξαναμιλήσει για αυτό το θέμα και την άποψή μου, μάλλον τη φαντάζεσαι, για να μην πω την ξέρεις. Ο ελληνικός πολιτισμός πρώτον έχει οικουμενική διάσταση και σε επίπεδο γλώσσας
και σε επίπεδο φιλοσοφίας και σε επίπεδο σκέψης και σε επίπεδο επιστήμης. Άλλωστε η Ευρώπη τι είναι? Η Ευρώπη είναι η ελληνική φιλοσοφία, με ό,τι μπορεί να περιλαμβάνει η φιλοσοφία, το ρωμαϊκό δίκαιο και η Ιουδαιοχριστιανική θρησκεία. Αυτή την Ευρώπη θέλησαν να την εξαλείψουν, θέλησαν να την κονιορτοποιήσουν, θέλησαν να την απαξιώσουν σε αυτούς ειδικά τους 3 τομείς. Να πάψει να είναι Ευρώπη, να είναι ένας πολτός. Εδώ λοιπόν τίθεται ένα μεγάλο ερώτημα, όπως το έθεσες ακριβώς. Η Ελλάδα στα χέρια της έχει ένα πυρηνικό όπλο, τον πολιτισμό της. Δεν θέλουμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή διαλέξεις για να πούμε π.χ. έτσι απλά. Μα ποια ήτανε εκείνα τα στοιχεία του πνεύματος, της τέχνης, τα οποία πυροδότησαν την αναγέννηση? Μα συγγνώμη, ο ίδιος ο Τσιμαμπούε δεν ήταν εκείνος ο οποίος προσπάθησε να γίνει ένας νέος Πανσέλινος? Ο Τζότο δεν ήταν εκείνος ο οποίος προσπάθησε να ξεπεράσει τον Τσιμαμπούε που ήθελε να γίνει Πανσέλινος? Δηλαδή, η ίδια η πρώιμη αναγέννηση δεν ήταν εκείνη η οποία βασίζεται στην τέχνη, στον πολιτισμό, στα γράμματα, στην Ελλάδα, στο Βυζάντιο, στην αρχαία Ελλάδα? Ποια ήταν τα θέματα τα οποία ζωγράφιζαν στην αναγέννηση? Ελληνική μυθολογία πρωτίστως. Δεύτερον, τι ήταν εκείνο που έφτιαχνε την Ευρώπη με αφετηρία αυτήν την αναγέννηση, έτσι, και την πρώιμη και την ύστερη? Τι ήταν? Ήταν πολύ απλά η ελληνορωμαϊκή παράδοση, η οποία πέρασε από τη Νότια Ευρώπη στη Βόρεια Ευρώπη, από τη Βόρεια Ευρώπη στην Ανατολική Ευρώπη και έφτασε να καλύψει και να δώσει αισθητικά διδάγματα, αισθητικούς πυλώνες, αισθητικά ερίσματα, πνευματικά, λογοτεχνικά ερίσματα σε όλο τον πολιτισμένο κόσμο. Και αυτά εμείς δεν θέλουμε να τα διδάξουμε στα παιδιά μας. Τα θεωρούμε περιττά, τα θεωρούμε αποστεωμένα, τα θεωρούμε παλιωμοδίτικα, τα θεωρούμε νεκρά. Είχαμε δηλώσεις Υπουργού Παιδείας που μας έλεγε ότι τα αρχαία ελληνικά είναι νεκρή γλώσσα. Τι άλλο θέλετε? Δεν θέλω να συνεχίσω πάνω σε αυτό το θέμα. Υπάρχουν άλλοι που είναι πολύ πιο ειδικοί από μένα. Θα μπορούσε όμως ενδεχομένως τώρα να αξιοποιηθεί πρακτικά αυτό το ζήτημα. Μπράβο. Μήπως θα έπρεπε λοιπόν να αξιοποιηθεί πρακτικά? Μήπως θα έπρεπε να ξαναδούμε την παιδεία μας, να ξαναοργανώνεται, να μπαίνει, να τίθεται σε βάσεις όπου η θύραθεν παιδεία να βγάζει ανθρώπους που να κατέχουν σε ένα αξιοπρεπή βαθμό τον ελληνικό κλασικό και τον βυζαντινό πολιτισμό, για να μπορούν να κάνουν αυτές τις συγκρίσεις. Και όχι μόνο τις συγκρίσεις, για να μπορούν να προωθούν αυτά τα αισθητικά, φιλοσοφικά, ιδεολογικά και πολιτικά πρότυπα στην ίδια την Ευρώπη και να είναι οι πλέον αξιόπιστοι εκπρόσωποι αυτών των πολιτισμών. Ξέρετε, είναι πολύ αστείο, αλλά δεν θέλω να αναφερθώ σε οικογενειακά παραδείγματα. Αλλά γνωρίζω νέους αρχαιολόγους, οι οποίοι έρχονται να κάνουν ανασκαφές στην Ελλάδα με τη Βρετανική Αρχαιολογική Σχολή, την Αμερικανική Αρχαιολογική Σχολή, τη Γαλλική Αρχαιολογική Σχολή, αλλά δεν είδα πουθενά τι ακριβώς συμβαίνει και με τις ελληνικές αρχαιολογικές σχολές, αν υπάρχουν. Έτσι. Θέλω λοιπόν να πω ότι αυτά τα όπλα δεν τα εκμεταλλευόμαστε. Θα έπρεπε ένας μαθητής απόφοιτος της 3ης Λυκείου να είναι κάτοχος της κλασικής ιστορίας, μάλλον της αρχαίας ιστορίας, της ιστορίας των κλασικών χρόνων, των βυζαντινών χρόνων και της νεοελληνικής ιστορίας και να βλέπει πώς περνάει από το ένα στάδιο στο άλλο. Παραδείγματος χάρη, δεν μπορεί να μην αναφερθείς
στην ελληνιστική εποχή, έτσι, για να εξετάσεις πώς επηρέασε ο ελληνικός κλασικισμός τη Μέση Ανατολή. Δεν μπορείς λοιπόν να μην αναφερθείς στην ελληνική και ελληνιστική φιλοσοφία όταν θέλεις να μελετήσεις, παραδείγματος χάρη, τα φαινόμενα του νεοπλατωνισμού στο Βυζάντιο ή τα κείμενα των πατέρων της Εκκλησίας, όπως αυτά ενσωμάτωσαν τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη. Δεν μπορείς να τα αγνοείς όλα αυτά, αλλά τα αγνοούμε. Αυτό που καθιστά πάρα πολύ επίκαιρο το βιβλίο σας και αυτό που, έτσι όπως ξεκινήσαμε, ας ολοκληρώσουμε την κουβέντα με την δύναμη της συνείδησης, τη δύναμη αυτού που λέτε τέταρτο πυλώνα ισχύως της χώρας, ουσιαστικά είναι η συνείδηση των ανθρώπων, η πληροφορία και ο πολιτισμός. Αυτό τι δεν έχουμε καταλάβει ότι συμβαίνει εις βάρος μας και πώς το αλλάζουμε εφόσον πλέον τα θέματα USAID και χειραγώγηση κοινής γνώμης έχουν μπει καθαρά έξω από τις μυστικές υπηρεσίες και στο δημόσιο διάλογο. Ναι, κοιτάξτε, σε αυτό το βιβλίο τι έκανα. Σχολίασα εις βάθος το βιβλίο της Frances Stone Saunders, προσέθεσα κείμενα τα οποία όσο γραφόταν αυτό το βιβλίο δεν είχαν αποχαρακτηριστεί ούτως ώστε να είναι προσβάσιμα στην εκλεκτή ερευνήτρια και Βρετανίδα ερευνήτρια και συγγραφέα. Έφτιαξα ένα εξαιρετικά πλούσιο παράρτημα με όλα αυτά τα κείμενα και με φωτογραφίες τις οποίες εμπλούτησα και προσπάθησα εκεί να καταθέσω τα υπάρχοντα στοιχεία που αποδεικνύουν ότι οι μυστικές υπηρεσίες, ειδικά των Ηνωμένων Πολιτειών, ήταν εκείνες οι οποίες προσπάθησαν να χειραγωγήσουν αυτό το οποίο μιλούσαμε προλίγου, την αισθητική των ανθρώπων στην Ευρώπη. Και την αισθητική των ανθρώπων στην Ευρώπη, γιατί? Για να μπορέσουν να απομονώσουν τον θεατή, ο οποίος με την παραστασιακή τέχνη διδάσκετο, συσπυρώνετο, εταξικοποιείτο, όλα αυτά τα πράγματα και ριζοσπαστικοποιείτο μερικές φορές, έτσι. Γιατί μετά τον πόλεμο, μετά το 1945, έχουμε μια καθημαγμένη Ευρώπη. Και αυτή η καθημαγμένη Ευρώπη, στα μάτια του πλέον ευαίσθητου δέκτη που είναι ο καλλιτέχνης, όταν αυτός είναι και παραστασιακός, τι πετυχαίνει? Πετυχαίνει να αναλύσει, να ερμηνεύσει, να παρουσιάσει την καταστροφή του πολέμου. Και την καταστροφή του πολέμου σε έναν Ευρωπαίο ο οποίος υπέφερε από αυτόν. Αυτό έπρεπε να αποφευχθεί. Γιατί? Κατά την κρίση των κυρίων της CIA, του Άλεν Ντάλες συγκεκριμένα, ο οποίος την ξεκίνησε, έτσι, επί εποχής Τρούμαν, μέχρι το 1975, από το 1945 μέχρι το 1975, δούλεψε αυτό το εργαλείο, το οποίο πήρε και όνομα, ένα εξαιρετικό όνομα, Κογκρέσο για την Πολιτιστική Ελευθερία, το οποίο μάλιστα πώς δούλευε? Περίπου όπως δουλεύει η USAID σήμερα. Δηλαδή, η CIA είχε βρει επιφανείς δισεκατομμυριούχους και τρισεκατομμυριούχους Αμερικανούς, τους έδινε το χρήμα μαύρο και αυτοί οι ίδιοι έκαναν δωρεές σε αυτό το όργανο, το οποίο εξαγόραζε συνειδήσεις στην Ευρώπη. Καλλιτεχνών, διανοουμένων, ιστορικών, φιλοσόφων, ζωγράφων, γλυπτών, χαρακτών, μουσικών. Έτσι. Γιατί έπρεπε να δημιουργήσει νέες μορφές πλαστικής και αισθητικής, οι οποίες να απομονώνουν αντί να συσπυρώνουν. Έπρεπε το έργο τέχνης να είναι καταναλώσιμο κάθε φορά μόνο από ένα πρόσωπο. Με την έννοια του ότι άλλο εισέπρατα εγώ μπροστά στο έργο τέχνης, άλλο εισέπρατε ο διπλανός μου που το έβλεπε την ίδια ώρα, την ίδια μέρα, μπροστά στον ίδιο πίνακα, εισέπρατε κάτι άλλο. Να απευθύνεται δηλαδή σε έναν άλλο υποσυνείδητο χώρο και όχι στον κοινωνικό χώρο τον οποίον είχε η παραστασιακή ζωγραφική ως στόχο. Τώρα όμως που η κοινωνία έχει επίγνωση ότι έχει εις βάρος της συμβεί αυτό, δηλαδή μια χειραγώγηση, μια με το ζόρι αν θέλετε, διαμόρφωσή της προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση.
Αυτή η κοινωνία που βλέπουμε, ειδικά στην Ελλάδα, να αντιδρά και μάλιστα με αυτόν τον ευγενή και ωραίο τρόπο που είδαμε μαζικά. Πώς μπορεί να δημιουργήσει τώρα πλέον το νέο αφήγημα, τη νέα νοοτροπία, τον νέο τρόπο προσέγγισης? Αν θέλετε, ας κλείσουμε με αυτό το ερώτημα. Για μένα, πιστεύω, είναι μια άσκηση σκέψης, ένα άθλημα σκέψης και πίστης. Δεν μπορεί να υπάρξει Έλληνας και πατριώτης Έλληνας, γιατί ξαναείπα, ο Έλληνας είναι αφενός μεν αξιοπρεπής, αφετέρου πατριώτης και κατά τρίτον ελεύθερος άνθρωπος. Πρέπει να κάτσει και να σκεφτεί ότι αυτή η παρουσία του ελληνικού λαού έξω από κόμματα και καπελώματα, αυτή ακριβώς η παρουσία του ελληνικού λαού είναι εκείνη η οποία με τις συνεχείς ζυμώσεις και σκέψεις θα μπορέσει να αλλάξει αυτό το υπάρχον καθεστώς το οποίο χαρακτηρίζει τις πολιτικές ελίτ τις τελευταίες δεκαετίες. Και αυτό πρέπει να γίνει και θα γίνει, γιατί ξέρετε η ιστορία είναι αμήλικτη, αγαπητή μου Ιρένα, αμήλικτη. Και κάποια στιγμή όλες αυτές οι ποσότητες γίνονται ποιότητες. Αυτό έχει αποδειχθεί από την ιστορία. Τώρα, στο σημείο που οι ποσότητες γίνονται ποιότητες, εκεί μπαίνει το ζήτημα της χειραγώγησης. Θέλω να πιστεύω, ούτως ώστε οι ποιότητες να μην εκτραπούν, καλά το είπα το ρήμα, να μην εκτραπούν σε πραγματικές δημοκρατίες. Ναι, λοιπόν, εδώ θέλει την προσοχή. Θέλει δηλαδή στο σημείο που αρχίζει να ποιοτικοποιείται η ποσότητα, να υπάρξουν εκείνοι οι άνθρωποι οι οποίοι θα προστατεύσουν την ποιοτικοποίηση. Εύχομαι αυτοί οι άνθρωποι να υπάρχουν και είμαι βέβαιος ότι υπάρχουν. Το ευχόμαστε όλοι αυτό. Κύριε Μάζη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ για μία ακόμα φορά. Ήταν τιμή μας. Εγώ ευχαριστώ και η τιμή είναι δική μου και η χαρά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να μας στηρίξετε στην προσπάθειά μας αυτή, μπορείτε να μας ακολουθήσετε, να αφήσετε το σχόλιο σας και να μοιραστείτε το περιεχόμενό μας. Να είστε καλά.